προχώρα. Σήκω τη φτέρνα. Ωραίος. Έχει και διάρκεια η βόλτα του, όπως βλέπετε. Πηγαίνει προς Παλιοβούνα. Εντάξει, μην περιμένετε από αυτή τη μηχανή. Τουλάχιστον δεν μου δίνει ο Ανδρέας. Ωραία. Ωραία. Προχωρά κι άλλο, προχωρά κι άλλο. Είναι έτοιμος για μακροβούτι. Κούντος, νάτος. Όπως βλέπετε, η βόλτα του είναι πολύ μακρινή. Εγώ είμαι στην παραλία και έφτασε εκεί. Τέλος, τέλος.